γιατί δεν έχω ψηλά ούτε χοντρά. Λοιπόν, για να δούμε πώς τα πήγατε στο σχολείο. Εσύ πολιτή, τι πήρες στο σχολείο? Εγώ πατέρα πήρα σε όλα άριστα. Μπράβο, μπράβο. Εσύ κοπίτη, τι πήρες? Εγώ πήρα σε όλα άχρηστα. Εσύ μικράκι, τι πήρες? Άριστα. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Τώρα θα σας κάνω και μερικές ερωτήσεις στα αγγλικά. Εσύ μεγάλο, πώς βλέπει το 10 στα αγγλικά? Εσύ Βασέ, πώς λένε το 20 στα αγγλικά? 10. Μπράβο, μου μοιάσες. Εσύ μικράκι, πώς λένε το 1100? Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Πάμε να σας μιλήσω στο φαγητό. Τι θα έχουμε πατέρα? Φαγιές της Χάρα. Αλλά θα μου δώσεις και λίγο από τα ποσοστά. Ναι, βρε Μέρκελ, θα σου δώσω. Πάω, φεύγω, φύγε ρε.
επίθετό σου, Καραγκιόζοπουλος. Το μικρό σου, το Μιζέλη, γυναίκα μου. Το μικρό σου όνομα, Καραγκιόζης. Πού κατοικείς? Στο σπίτι μου. Και πού είναι το σπίτι σου? Στο οικόπεδο μου. Πάνω από το οικόπεδο. Και πού είναι το οικόπεδο? Κάτω από το σπίτι. Βρε άνθρωπε, θα με σκάσεις. Μένεις κοντά ή μακριά? Α, εδώ απέναντι. 42. Τι μονολογείς? Τίποτα μάσα μου, τίποτα. Ρώτα εσύ, ρώτα. Πόσα χρόνια κάνεις αυτή τη δουλειά? 40 χρόνια.